καθάρσιε Απόλλωνα, ο Θεόν μακάριστε θνητόν αναγωγέ, φίβε καθάρσιε φαινού, φίβε φανήθη, έφυγον κακόν εύρων άμυνων. Εις ιερών χώρων εισέρχεστε, φίλοι και φίλοι θρησκευτέ. Απαλλάσσεστε από πάντων ρήπων. Εις δόξαν των αθανάτων Θεών, εις δόξαν των δυνάμεων που αυτή την στιγμή ευρίσκονται εδώ εντάφθα, εις δόξα των δριάδων που και εχθές μας πήραν στον πνευματικό τους χορό, εις δόξαν κάθε πνευματικού όντος που αυτή τη στιγμή εδώ παρίσταται. Αρχόμεθα τελετής κατά τα Πάτρια και Ιωθώτα, αφεστίας άρχεστε,